Το ανοιχτό παρατηρητήριο τιμών είναι μια διαδικτυακή βάση δεδομένων όπου αποθηκεύονται οι τρέχουσες τιμές προϊόντων ευρείας κατανάλωσης όπως αυτές διαμορφώνονται στα διάφορα καταστήματα μιας πόλης ή μιας ευρύτερης περιοχής της Ελλάδας. Η βάση δεδομένων είναι ελεύθερα προσπελάσιμη στους καταναλωτές να κάνουν αναζητήσεις προϊόντων βάσει του γραμμικού τους κώδικα, ώστε να ενημερώνονται άμεσα για το κατάστημα με τις φθηνότερες τιμές πώλησης των προϊόντων αυτών. Οι αναζητήσεις τιμών μπορούν να γίνουν από desktop ή φορητό υπολογιστή με τη βοήθεια ενός κοινού browser. Η βάση δεδομένων είναι προσωρινά εγκατεσταμένη στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο. Ο επισκέπτης της ιστοσελίδας του ανοιχτού παρατηρητηρίου τιμών απλά πληκτρολογεί το γραμμικό κωδικό του προϊόντος που τον ενδιαφέρει, γνωστό και ως barcode, και στη συνέχεια του επιστρέφεται στην οθόνη η λίστα με τα καταστήματα και τις τιμές πώλησης του συγκεκριμένου προϊόντος. Με τη βοήθεια σχετικού ερωτήματος MySQL στη βάση δεδομένων που δημιουργείται στον σερβερ από κατάλληλο κώδικα PHP. Εναλλακτικά, η αναζήτηση τιμών μπορεί να γίνει από smartphone ή tablet, όπου με τη βοήθεια ελεύθερου λογισμικού σάρους barcode το επιστρέφει αυτόματα η λίστα των τιμών. Η κατασκευή της εφαρμογής έγινε στα πλαίσια του μαθήματος βάσης δεδομένων και διήρκησε 2 μήνες περίπου. Αρχικά, μετά από μια σειρά συζητήσεων μέσα στη τάξη για τις διαστάσεις του προβλήματος, προχωρήσαμε στη δημιουργία του χρονοδιαγράμματος. Στη συνέχεια φτιάξαμε το διάγραμμα οντοτήτων συσχετήσεων της βάσης δεδομένων. Μετά, προχωρήσαμε στην υλοποίηση της βάσης δεδομένων στο σερβερ του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου. Στη συνέχεια, σχεδιάσαμε την εσωτερική δομή του κώδικα που θα διαχειρίζεται τα ερωτήματα της εφαρμογής και γενικότερα τη διαπαφή χρήστη. Τέλος, με οδηγό το λογικό διάγραμμα και με τη βοήθεια του καθηγητή μας, κατασκευάσαμε τον κώδικα PHP που οδηγεί την εφαρμογή μας. Αυτή είναι η κεντρική σελίδα του ανοιχτού παρατηρητήριου τιμών. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε το παρατηρητήριο ως απλός επισκέπτης και γι' αυτόν τον λόγο έχουμε μόνο τη δυνατότητα να αναζητούμε προϊόντα και να επιβεβαιώσουμε ή να διαψεύσουμε τιμές διαφόρων προϊόντων. Οι διαχειριστές όμως του παρατηρητήριου είναι εξουσιοδοτημένοι να κάνουν περισσότερα πράγματα, όπως να καταχωρούν καινούργια προϊόντα, καινούργια καταστήματα και να αλλάζουν τις τιμές των προϊόντων. Πληκτρολογούμε το barcode στο πλαίσιο κειμένου και πετάμε το κουμπί αναζήτηση. Έχουμε μπροστά μας μία λίστα με καταστήματα που μπορεί να επισκεφθεί ο καθένας και να αγοράσει το προϊόν. Έπειτα, όταν το αγοράσει και δει ότι όντως ήταν σωστή η καταγεγραμμένη τιμή του προϊόντος, μπορεί να την επιβεβαιώσει κάνοντας κλικ στο εικονίδιο like. Αν δεν είναι σωστή, μπορεί να τη διαψεύσει κάνοντας κλικ στο εικονίδιο dislike. Στην προκειμένη περίπτωση, θα διαψεύσουμε την τιμή του καταστήματος άριστα. Οι αναζητήσεις τιμών μπορούν να γίνουν από οποιαδήποτε συσκευή διαθέτει κατάλληλο περιηγητή διαδικτύου. Ειδικά για τα κινητά τηλέφωνα που διαθέτουν φωτογραφική μηχανή και λειτουργικό Android, η πρόσβαση στο ανοιχτό παρατηρητήριο τιμών μπορεί να γίνει αυτόματα, εφόσον βέβαια υπάρχει διαθέσιμη σύνδεση διαδικτύου. Ένα 30. Ένα 30. Στη συνέχεια θα συνδεθούμε ως διαχειριστής και θα καταχωρήσουμε ένα νέο προϊόν και ένα νέο κατάστημα. Μετά θα καταγράψουμε την τιμή του προϊόντος για το νέο κατάστημα και θα κάνουμε επιβεβαίωση της τιμής αυτής. Για να συνδεθούμε, πληκτρολογούμε τα στοιχεία μας στα πλαίσια κειμένου, αριστερά στη σελίδα και πατάμε το κουμπί σύνδεση.
Ήρθε η ώρα να καταχωρήσουμε ένα καινούριο προϊόν. Πληκτρολογούμε τον barcode και κάνουμε κλικ στο κουμπί αναζήτηση. Στη συνέχεια, γράφουμε το όνομα του προϊόντος στο πλαίσιο κειμένου και πατάμε το κουμπί προσθήκη. Το προϊόν καταχωρήθηκε επιτυχώς. Στη συνέχεια θα καταχωρήσουμε ένα καινούριο κατάστημα. Κάνουμε κλικ στο κουμπί «Νέο κατάστημα». Συμπληρώνουμε τα πεδία με την επωνυμία καταστήματος και την ταχυδρομική διεύθυνσή του. Το κατάστημα καταχωρήθηκε επιτυχώς. Στη συνέχεια θα καταγράψουμε την τιμή του προϊόντος που καταχωρήσαμε λίγο πριν για το συγκεκριμένο κατάστημα. Διαλέγουμε από τη λίστα το κατάστημα που μόλις καταχωρήσαμε. Γράφουμε την τιμή του προϊόντος στο πλαίσιο κειμένου και κάνουμε κλικ στο κουμπί προσθήκη. Όπως βλέπετε, ως διαχειριστής έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε την τιμή του προϊόντος, αλλά στην προκειμένη περίπτωση δεν θα το κάνουμε. Αυτό που έμεινε είναι να επιβεβαιώσουμε την τιμή. Κάνουμε λοιπόν κλικ στο εικονίδιο like. Τώρα που τελειώσουμε τις εργασίες μας, αποσυνδεόμαστε από το λογαριασμό.